Η σωστή ρουτίνα ομορφιάς ξεκινά πάντα με το σωστό καθαρισμό. Πάμε να δούμε ποιο καθαριστικό προσώπου της Medik8 ταιριάζει στη δική σου επιδερμίδα. Micellar Mousse. Ανάλαφρη μους υφή για απαλή αλλά αποτελεσματική αφαίρεση του μακιγιάζ και των ρήπων. Clarifying Foam για βαθύ καθαρισμό και ήπια απολέπιση, ιδανικό για δέρμα με τάση για ατέλειες. Lipid Balance Cleansing Oil. Απομακρύνει τέλεια ακόμα και το πιο επίμονο και ανθεκτικό μακιγιάζ, αφήνοντας το δέρμα απαλό. Surface Radiance Cleanse. Καθαριστικό τζελ με α και β υδροξιοξέα για άμεση λάμψη, λίανση και αναζωογόνηση της επιδερμίδας. Calm Wise Soothing Cleanser. Καταπραίνει το ευαίσθητο και ερεθισμένο δέρμα. Ιδανικό για δέρματα με ροδόχρου. Cream Cleanse. Καθαριστική κρέμα για πλούσια ενυδάτωση. Ιδανικό για την ξηρή, αφυδατωμένη και ευαίσθητη επιδερμίδα. Zen Cleanse. Ιδιαίτερα απαλό καθαριστικό, χωρίς να αφυδατώνει, κατάλληλο ακόμα και για το πιο ευαίσθητο δέρμα. Pore Cleanse Gel Intense. Μειώνει την εμφάνιση των διεσταλμένων πόρων και προσφέρει αίσθηση φρεσκάδας. Εσύ, ποια υφή προτιμάς? Αφρό, λάδι, τζελ ή κρέμα? Απάντησέ μου στα σχόλια. Βρείτε τα όλα στο kesari.gr.